Και αν τίποτα δεν είναι τυχαίο, ούτε καν το χάος που τόσο σε φοβίζει, όσο παρατηρείς τον κόσμο γύρω σου, όλα μοιάζουν ασύνδετα, τυχαία, απρόβλεπτα, σαν να συμβαίνουν χωρίς λόγο. Κι όμως κάτι μέσα σου αντιδρά. Κάτι αρνείται να πιστέψει ότι όλα είναι απλά ένα χάος χωρίς νόημα. Σαν να νιώθεις ότι υπάρχει ένα μοτίβο, κάτι που δεν βλέπεις ακόμα, αλλά είναι ήδη εκεί. Και τότε γεννιέται μία επικίνδυνη ερώτηση. Μήπως δεν είσαι απλώς θεατής? Μήπως συμμετέχεις σε κάτι πολύ μεγαλύτερο? Ίσως το πρόβλημα δεν είναι ο κόσμος, αλλά ο τρόπος που τον διαβάζεις. Ο κόσμος μοιάζει τυχαίος μέχρι να δεις το μοτίβο. Στην καθημερινότητα όλα έρχονται κομμάτι-κομμάτι. Γεγονότα που δεν συνδέονται μεταξύ τους, καταστάσεις που αλλάζουν χωρίς προειδοποίηση, άνθρωποι που μπαίνουν και βγαίνουν από τη ζωή σου σαν να μην υπήρξε ποτέ λόγος. Και έτσι, σιγά σιγά αρχίζεις να το πιστεύεις. Ότι τίποτα δεν έχει πραγματική σειρά. Ότι όλα είναι αποτέλεσμα τύχης. Ότι απλά παρακολουθείς ό,τι συμβαίνει χωρίς να έχεις ουσιαστικό έλεγχο. Σαν να είσαι θεατής σε μια ιστορία που γράφεται χωρίς εσένα. Κι όμως αυτή η ιδέα δεν σε ηρεμεί. Σε βαραίνει. Γιατί βαθιά μέσα σου υπάρχει κάτι που δεν συμφωνεί. Μια αίσθηση ότι κάτι δεν κολλάει. Ότι πίσω από αυτό που φαίνεται χαοτικό υπάρχει μια τάξη που δεν έχεις καταλάβει ακόμα. Ότι ίσως δεν είναι όλα τόσο τυχαία όσο δείχνουν. Και τότε αρχίζει να αλλάζει η οπτική σου. Γιατί αν σταματήσεις να βλέπεις τα γεγονότα μεμονωμένα και αρχίσεις να τα παρατηρείς σαν συνέχεια, σαν αλυσίδα, κάτι διαφορετικό αποκαλύπτεται. Όχι, δεν είναι τυχαίο. Είναι συνέπεια. Και αυτό που μοιάζει με χάος, ίσως δεν είναι τίποτα άλλο από την παραβίαση νόμων που δεν γνωρίζεις ακόμα. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Αν σε συναρπάζουν η φιλοσοφία, η ψυχολογία και η επιστήμη, με μια μικρή δόση μυστικισμού, κάνε εγγραφή για να ταξιδέψουμε μαζί. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Υπάρχουν νόμοι που λειτουργούν ακόμα και όταν τους αγνοείς. Δεν τους βλέπεις, δεν τους αγγίζεις και όμως βρίσκονται πίσω από κάθε τι που συμβαίνει. Σαν αόρατα νήματα που διαπερνούν την πραγματικότητα, συνδέοντας γεγονότα, επιλογές και αποτελέσματα σε μία αλυσίδα που δεν σπάει ποτέ. Το σύμπαν δεν είναι ένα χαοτικό πεδίο όπου όλα συμβαίνουν τυχαία. Είναι ένα σύστημα με τάξη, μία δομή που λειτουργεί με ακρίβεια ακόμα και όταν εσύ δεν την κατανοείς. Κάθε κίνηση, κάθε σκέψη, κάθε απόφαση εντάσσεται μέσα σε αυτή τη ροή υπακούοντας σε αρχές που δεν αλλάζουν. Και εδώ βρίσκεται η παρεξήγηση. Νομίζεις ότι μπορείς να ελέγξεις τον κόσμο γύρω σου, ότι αν προσπαθήσεις αρκετά, αν πιέσεις αρκετά, τα πράγματα θα γίνουν όπως τα θέλεις. Αλλά το σύμπαν δεν λειτουργεί έτσι. Δεν υποτάσσεται στη θέλησή σου. Εσύ είσαι αυτός που καλείται να ευθυγραμμιστεί. Όχι να επιβάλλεις, αλλά να κατανοήσεις. Όχι να πιέσεις, αλλά να συντονιστείς. Γιατί όσο περισσότερο αντιστέκεσαι σε αυτούς τους νόμους, τόσο περισσότερο βιώνεις σύγχυση, απογοήτευση και χάος. Και τότε αναρωτιέσαι γιατί τα πράγματα δεν λειτουργούν. Όμως η απάντηση είναι πιο απλή από όσο φαίνεται. Δεν είναι ότι ο κόσμος είναι χαοτικός. Είναι ότι εσύ δεν έχεις δει ακόμα την τάξη που τον διέπει. Κάθε αποτέλεσμα είναι απάντηση σε κάτι που έγινε πριν. Τίποτα δεν εμφανίζεται από το πουθενά. Καμία κατάσταση δεν γεννιέται χωρίς αιτία. Κι όμως έχουμε μάθει να βλέπουμε τη ζωή μας σαν μία σειρά από ατυχήματα. Καλά ή κακά, ευχάριστα ή οδυνηρά, τα βαφτίζουμε τύχη και προχωράμε, χωρίς να σταθούμε πραγματικά να δούμε τι τα προκάλεσε. Αλλά αν κοιτάξεις πιο προσεκτικά, θα δεις ότι κάθε τι που ζεις είναι συνέχεια κάποιου προηγούμενου βήματος. Κάθε επιλογή αφήνει ένα αποτύπωμα. Κάθε σκέψη κατευθύνει μια πράξη. Και κάθε πράξη δημιουργεί ένα αποτέλεσμα που αργά ή γρήγορα επιστρέφει σε σένα. Σαν κύματα που απλώνονται στο νερό, οι επιλογές σου δεν μένουν ποτέ στάσιμες. Επεκτείνονται,
Αγγίζουν καταστάσεις, ανθρώπους, ευκαιρίες και τελικά διαμορφώνουν την πραγματικότητα που βιώνεις. Το πρόβλημα είναι ότι σπάνια βλέπουμε αυτή τη σύνδεση. Ζούμε τη στιγμή χωρίς πρόβλεψη, παίρνουμε αποφάσεις χωρίς κατεύθυνση και έχουμε χάσει εκείνη τη βαθύτερη εσωτερική πυξίδα που κάποτε μας καθοδηγούσε, που μας έδειχνε τι είναι σωστό και τι όχι. Και όταν τα αποτελέσματα δεν είναι αυτά που θέλουμε, ψάχνουμε έξω από εμάς την αιτία. Κατηγορούμε τον κόσμο, τις συνθήκες, τους άλλους ανθρώπους, οτιδήποτε εκτός από τη δική μας συμμετοχή. Αλλά η αλήθεια είναι πιο απαιτητική, δεν είναι ο κόσμος που φταίει. Είναι η αποσύνδεση από την ευθύνη μας, από τη συνειδητότητα των επιλογών μας, από τη βαθύτερη κατανόηση ότι κάθε τι που κάνουμε, κάθε τι που αγνοούμε, κάθε τι που αποφεύγουμε επιστρέφει, όχι σαν τιμωρία, αλλά σαν συνέπεια. Μια κοινωνία δεν καταρρέει από φτώχεια, αλλά από απώλεια αξιών, γιατί ο πραγματικός πλούτος δεν μετριέται σε χρήματα, ούτε σε επιτεύγματα, ούτε σε αριθμούς. Μετριέται στην ποιότητα των ανθρώπων που τη συνθέτουν, στην ακεραιότητα, στη συνείδηση, στην ευθύνη που κουβαλά ο καθένας μέσα του. Κι όμως, κάπου στην πορεία κάτι άλλαξε. Ο πολιτισμός, που κάποτε υποτίθεται πως υπήρχε για να ανυψώνει τον άνθρωπο, μετατράπηκε σε έναν μηχανισμό σύγκρισης και ανταγωνισμού. Η επιτυχία έγινε ατομική υπόθεση. Ένας αγώνας δρόμου χωρίς τέλος, όπου το ζητούμενο δεν είναι πια η αρμονία, αλλά η υπεροχή. Και μέσα σε αυτόν τον θόρυβο, το συλλογικό καλό άρχισε να ξεθοριάζει. Δεν ρωτάμε πια τι είναι σωστό. Ρωτάμε τι με συμφέρει. Δεν σκεφτόμαστε πώς οι πράξεις μας επηρεάζουν το σύνολο, αλλά πώς επηρεάζουν τη δική μας πορεία. Και έτσι σιγά σιγά η ευθύνη διαλύεται, γιατί όταν ο καθένας κοιτάζει μόνο τον εαυτό του, κανείς δεν φροντίζει το σύνολο και τότε εμφανίζεται η πραγματική ρογμή. Γιατί μια κοινωνία στην ουσία της δεν είναι οι νόμοι της, ούτε οι δομές της, είναι οι άνθρωποι της. Και όταν αυτοί χάσουν την εσωτερική τους πυξίδα, καμία εξωτερική δομή δεν μπορεί να κρατήσει την ισορροπία. Αυτό είναι το παράδοξο. Ζούμε στην πιο εξελιγμένη εποχή της ιστορίας και ταυτόχρονα σε μια από τις πιο αποσυνδεδεμένες. Γιατί αυτό που θα έπρεπε να είναι μια κοινωνία, ένας χώρος συνεργασίας, εξέλιξης και αλληλοστήριξης, έχει γίνει κάτι τελείως διαφορετικό. Ένα πεδίο όπου ο καθένας προσπαθεί να κερδίσει, ακόμα και αν αυτό σημαίνει ότι όλοι οι άλλοι χάνουν. Ξεχάσαμε κάτι απλό, ότι δεν είμαστε ξέχωροι. Μεγαλώσαμε πιστεύοντας πως είμαστε μονάδες, απομονωμένα σημεία μέσα σε έναν τεράστιο κόσμο, ότι η ζωή είναι μια προσωπική διαδρομή, μια μάχη που πρέπει να δώσουμε μόνοι μας, και έτσι μάθαμε να χτίζουμε τείχη, να προστατεύουμε τον εαυτό μας, να ξεχωρίζουμε από τους άλλους. Αλλά αυτή η αίσθηση του διαχωρισμού είναι μια ψευδαίσθηση, γιατί στην πραγματικότητα τίποτα δεν υπάρχει μόνο του. Κάθε άνθρωπος, κάθε σκέψη, κάθε πράξη είναι μέρος ενός μεγαλύτερου πλέγματος. Επηρεάζουμε και επηρεαζόμαστε συνεχώς, ακόμα και όταν δεν το συνειδητοποιούμε. Οι επιλογές σου δεν σταματούν σε εσένα, αγγίζουν ανθρώπους, καταστάσεις, ολόκληρες αλυσίδες γεγονότων. Κι όμως έχουμε μάθει να μετράμε την επιτυχία ατομικά. Πόσα κατάφερες, πόσα απέκτησες, πόσο μπροστά πήγες από τους άλλους. Αλλά αυτή δεν είναι πραγματική επιτυχία, γιατί αν γύρω σου όλα καταραίουν, δεν έχει σημασία πόσο ψηλά έφτασες. Αν οι άνθρωποι γύρω σου υποφέρουν, αν η κοινωνία διαλύεται, τότε η νίκη σου είναι κενή. Η αληθινή ευημερία είναι συλλογική. Είναι η ικανότητα να εξελίσσεσαι χωρίς να αποκόβεσαι, να προχωράς χωρίς να ξεχνάς ότι είσαι μέρος ενός συνόλου, ότι η ύπαρξή σου δεν έχει νόημα έξω από τη σύνδεση με τους άλλους. Και εδώ βρίσκεται η βαθύτερη αλήθεια. Δεν είσαι μόνο το εγώ σου, είσαι κάτι πολύ περισσότερο. Είσαι μέρος ενός μεγαλύτερου οργανισμού, μιας ευρύτερης συνείδησης που εκφράζεται μέσα από όλους. Και όταν το ξεχνάς αυτό, νιώθεις κενό, απομόνωση,
απώλεια νοήματος. Αλλά όταν το θυμηθείς, κάτι αλλάζει. Γιατί τότε καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι μόνος, ότι ανήκεις, ότι είσαι ήδη μέρος κάτι πολύ μεγαλύτερου. Αν δεν είσαι εδώ τυχαία, τότε τι κάνεις εδώ? Αυτή η ερώτηση κυλάει μέσα σε κάθε ανθρώπινη σκέψη, ακόμα και αν προσπαθούμε να την αγνοήσουμε. Αναζητούμε νόημα σε ό,τι βλέπουμε γύρω μας, στα επιτεύγματα, στις σχέσεις, στις στιγμές χαράς και πόνου. Αναρωτιόμαστε γιατί υπάρχουμε και ποιο ρόλο παίζουμε σε αυτόν τον κόσμο που φαίνεται τόσο περίπλοκος και ακατανόητος. Κάποιοι βρίσκουν παρηγοριά στην ιδέα μιας λύσης μετά θάνατον. Ένα μέρος όπου όλα τα ερωτήματα λυθούν, όπου οι αδικίες ισορροπούνται και η ζωή αποκτά τελικό νόημα. Είναι μια απάντηση που προσφέρει ασφάλεια, αλλά αφήνει τη διαδρομή αυτής της ζωής μισοκενή, σαν να ήταν μόνο προθάλαμος για κάτι μεγαλύτερο. Άλλοι βλέπουν τη ζωή σαν ένα ατελείωτο ταξίδι, μια συνεχόμενη εξέλιξη. Κάθε εμπειρία, κάθε επιλογή, κάθε δυσκολία είναι μάθημα, ένα βήμα προς την κατανόηση του εαυτού και του κόσμου. Δεν υπάρχει τελική λύση που μας περιμένει, υπάρχει μόνο η διαδικασία της μάθησης και της ανάπτυξης. Η ζωή λοιπόν δεν είναι ένα τελικό σημείο, είναι μια διαδρομή, μια ευκαιρία να ανακαλύψουμε, να εξελιχθούμε και να αφήσουμε το αποτύπωμά μας στην πραγματικότητα γύρω μας. Κάθε στιγμή φέρνει επιλογές που διαμορφώνουν όχι μόνο εμάς, αλλά και το περιβάλλον μας, δημιουργώντας ένα δίκτυο συνέπειας και αιτίας που επεκτείνεται πέρα από τον χρόνο. Αν αποδεχτούμε αυτή την προοπτική, καταλαβαίνουμε ότι το νόημα δεν μας δίνεται έτοιμο. Το χτίζουμε βήμα προς βήμα, μέσα από κάθε δράση, κάθε συνειδητή επιλογή, κάθε στιγμή που αποφασίζουμε να αναλάβουμε την ευθύνη της ύπαρξής μας. Η ζωή δεν είναι ένα τέλος, είναι μια συνεχής πορεία προς κατανόηση και ολοκλήρωση. Κάθε επιλογή σου συνεχίζει να υπάρχει. Δεν είναι μόνο μια στιγμή που περνάει και χάνεται. Κάθε σκέψη, κάθε πράξη, κάθε απόφαση δημιουργεί κύματα που επεκτείνονται πέρα από σένα. Αγγίζουν ανθρώπους, γεγονότα και καταστάσεις που ίσως ποτέ δεν θα γνωρίσεις. Κάθε επιλογή αφήνει ένα αποτύπωμα στον κόσμο, μια μικρή ή μεγάλη αλλαγή που συνεχίζει να υπάρχει, ακόμα και όταν δεν είσαι παρόν για να τη δεις. Αυτό σημαίνει ότι η ευθύνη σου είναι συνεχής και αδιαπραγμάτευτη. Δεν μπορείς να την αποφύγεις, ούτε να την αγνοήσεις. Κάθε δράση είναι μια δήλωση για το ποιος είσαι. Κάθε απόφαση είναι ένας καθρέφτης που δείχνει την αλήθεια σου στον κόσμο. Και εδώ έρχεται ο ηθικός αυτοέλεγχος, η συνειδητή επιλογή ανάμεσα σε αυτό που είναι εύκολο και αυτό που είναι σωστό, ανάμεσα σε στιγμιαία ικανοποίηση και βαθύτερη αλήθεια. Η ζωή δεν επιτρέπει να παραμένεις ουδέτερος ή συμμετέχεις στη διαμόρφωση του κόσμου ή αφήνεις το χάος να σε καθορίσει. Μέσα από αυτό το πλέγμα επιλογών διαμορφώνεται η ταυτότητά σου. Δεν είσαι αυτό που λες ότι είσαι, ούτε αυτό που οι άλλοι πιστεύουν για σένα. Είσαι η πράξη σου. Είσαι η συνέπεια των επιλογών σου, η συνεχής δημιουργία του εαυτού σου μέσα από την πράξη, την επίγνωση και την ευθύνη. Αν κατανοήσεις το βάρος αλλά και τη δύναμη αυτής της αλήθειας, καταλαβαίνεις κάτι ουσιαστικό. Δεν είσαι θύμα των περιστάσεων, είσαι ο δημιουργός τους. Και μέσα σε αυτή τη δημιουργία η ζωή σου αποκτά νόημα, κατεύθυνση και δύναμη. Κάθε επιλογή σου δεν είναι απλώς μια στιγμή. Είναι μια αιώνια παρουσία που συνεχίζει να υπάρξει, σαν κύμα που αλλάζει το νερό γύρω του, διαμορφώνοντας τον κόσμο και τον εαυτό σου μαζί. Κι αν ο φόβος δεν είναι αληθινός, τι θα γινόταν αν καταλαβαίναμε ότι όλα όσα μας τρομάζουν είναι απλώς παρερμηνίες, σκιές που δημιουργούνται από άγνοια, φήμες και υπερβολές του μυαλού μας. Ο φόβος παίρνει μορφή, γίνεται εχθρός, όταν στην πραγματικότητα δεν υπάρχει τίποτα να τον δικαιολογεί πέρα από την δική μας αντίληψη. Συνήθως ψάχνουμε να τον αποδώσουμε σε κάτι έξω από εμάς, στους άλλους, στις καταστάσεις, στο μέλλον,
στους αόρατους κινδύνους που φανταζόμαστε, αλλά κάθε φορά που κάνουμε αυτό παραδίδουμε τη δύναμή μας. Ο φόβος μεγαλώνει, όχι επειδή είναι πραγματικός, αλλά επειδή τον θρέφουμε με την ενοχή και την αποφυγή ευθύνης. Όταν στρέφουμε το βλέμμα μέσα μας, η εικόνα αλλάζει. Ο εχθρός δεν είναι εκεί έξω. Είναι οι σκέψεις που έχουμε αφήσει ανεξέλεγκτες, οι υποθέσεις που έχουμε πιστέψει χωρίς απόδειξη, η άρνηση να αναλάβουμε την ευθύνη των επιλογών μας. Και τότε αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε κάτι σημαντικό. Ο φόβος δεν είναι δύναμη που μας καταδιώκει, είναι καθρέφτης. Μας δείχνει εκείνα τα κομμάτια του εαυτού μας που έχουμε παραμελήσει, τις αλήθειες που αρνούμαστε να δούμε. Μέσα από αυτό το είδωλο του φόβου μπορούμε να βρούμε τη δύναμη να απελευθερωθούμε, να σταματήσουμε να τον ακολουθούμε και να αρχίσουμε να τον κατανοούμε, να στραφούμε προς τα μέσα, να αναλάβουμε τη δική μας ευθύνη και να ξαναχτίσουμε την πραγματικότητα από τη συνειδητή μας επιλογή. Γιατί ο φόβος στην ουσία του δεν υπάρχει έξω, υπάρχει μόνο όπου εμείς τον αφήνουμε να ζει. Η απελευθέρωση αρχίζει όταν σταματήσεις να κατηγορείς. Όσο συνεχίζουμε να ρίχνουμε ευθύνες στους άλλους, στον κόσμο, στις συνθήκες, παραμένουμε εχμάλωτοι ενός κύκλου αρνητικότητας. Κάθε καταγγελία, κάθε επίρρηψη φέρνει προσωρινή ανακούφιση, αλλά όχι πραγματική αλλαγή. Ο δρόμος προς την ελευθερία ξεκινά μόνο όταν στρέψουμε το βλέμμα προς τα μέσα. Η αυτοπαρατήρηση γίνεται το κλειδί. Να κοιτάς τον εαυτό σου όχι με αυστηρότητα ή ενοχή, αλλά με καθαρή συνειδητότητα. Να αναγνωρίζεις τα λάθη σου χωρίς να τα βαφτίζεις αποτυχίες. Κάθε λάθος είναι μια ένδειξη, μια κατεύθυνση που σε καλεί να κατανοήσεις καλύτερα τον εαυτό σου και τον κόσμο γύρω σου. Στη στροφή προς τα μέσα σπάς τον κύκλο του φόβου, της καχυποψίας και της μιζέριας. Κάθε στιγμή επίγνωσης είναι ένα βήμα έξω από την παγίδα της εξωτερικής κατηγορίας και μέσα σε έναν χώρο δημιουργίας. Η αρνητικότητα χάνει τη δύναμή της όταν δεν τροφοδοτείται από το φταίξιμο. Και τότε έρχεται η κάθαρση. Η ανακούφιση που δεν βασίζεται σε λόγια ή επιβεβαιώσεις από τους άλλους, αλλά στη βαθιά γνώση ότι έχεις αναλάβει την ευθύνη της ύπαρξής σου, ότι δεν είσαι θύμα των περιστάσεων, αλλά συμμέτοχος στη δημιουργία της πραγματικότητάς σου. Η στροφή προς τα μέσα δεν είναι εύκολη, απαιτεί θάρρος και ειλικρίνεια. Αλλά όταν γίνει ανακαλύπτεις ότι η δύναμη που έψαχνες πάντα έξω από σένα ήταν εκεί μέσα σε κάθε επιλογή, σε κάθε σκέψη, σε κάθε πράξη που αποφασίζεις να κάνεις με συνειδητότητα. Δεν ήρθες εδώ για να μείνεις, αλλά για να εξελιχθείς. Όταν γεννιόμαστε, η ύπαρξή μας είναι γεμάτη άγνοια. Δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε, γιατί βρισκόμαστε εδώ ή πώς λειτουργεί ο κόσμος γύρω μας. Όλα φαίνονται ξένα, ανεξέλεγκτα, σαν ένα παιχνίδι στο οποίο δεν έχουμε κανόνες. Αλλά η ζωή δεν μας αφήνει στάσιμους. Σιγά σιγά μέσα από εμπειρίες, προκλήσεις και σχέσεις αρχίζουμε να ξυπνάμε. Η συνείδηση αφυπνίζεται ένα βήμα κάθε φορά και μας καλεί να δούμε πέρα από την επιφάνεια. Κάθε δυσκολία, κάθε επιτυχία, κάθε απώλεια και χαρά γίνεται μάθημα. Και εδώ βρίσκεται η ουσία. Η εξέλιξη της συνείδησης δεν έρχεται τυχαία. Κάθε επιλογή που κάνουμε, κάθε απόφαση που παίρνουμε διαμορφώνει την κατανόηση μας για τον εαυτό και τον κόσμο. Επιλέγοντας με επίγνωση, αναλαμβάνοντας την ευθύνη μας, ανοίγουμε δρόμους μάθησης που οδηγούν σε βαθύτερη σοφία και εσωτερική ελευθερία. Η ζωή δεν είναι απλώς μια σειρά γεγονότων, είναι ένα σχολείο όπου ο χρόνος γίνεται δάσκαλος και οι εμπειρίες καθηγητές. Και όσο πιο συνειδητά συμμετέχουμε, τόσο πιο κοντά πλησιάζουμε στην αλήθεια για το ποιοι είμαστε. Τι σημαίνει να ζούμε και πώς να συμβάλλουμε στο σύνολο? Δεν είσαι εδώ για να παρακολουθείς απλώς. Είσαι εδώ για να μάθεις, να εξελιχθείς και να γίνεις η έκφραση της πλήρους συνείδησής σου. Όσοι προσπάθησαν να ελέγξουν τα πάντα, έχασαν τα πάντα.
Η ιστορία είναι γεμάτη από παραδείγματα ανθρώπων που πίστεψαν πως η δύναμη εξαρτάται από τον έλεγχο των άλλων. Βασιλιάδες, στρατηγοί, πολιτικοί, όλοι προσπάθησαν να υποτάξουν καταστάσεις, να κατευθύνουν τον κόσμο σύμφωνα με τη θέλησή τους. Αλλά οι προσπάθειες αυτές, όσο μεγαλόπνοες και αν φαίνονταν, κατέληξαν συχνά σε αποτυχία. Η ανθρώπινη θέληση συναντά όρια. Το σύμπαν, με τους αμετάβλητους νόμους του, δεν μπορεί να υποταχθεί ούτε στις μεγαλύτερες φιλοδοξίες, ούτε στην πιο αδίστακτη επιθυμία για έλεγχο. Αντίθετα, η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται έξω. Δεν είναι η επιβολή, ούτε η κυριαρχία πάνω στους άλλους ή στις περιστάσεις. Η μοναδική δύναμη που λειτουργεί πραγματικά είναι αυτή που ασκείται πάνω στον εαυτό σου. Η αυτοκυριαρχία, η ικανότητα να διαχειρίζεσαι σκέψεις, συναισθήματα και πράξεις, ανοίγει τον δρόμο για αληθινή ελευθερία. Όταν ευθυγραμμίζεις τον εσωτερικό σου κόσμο με την τάξη της πραγματικότητας, η δράση σου αποκτά σοφία και κατεύθυνση. Η ακεραιότητα γίνεται πυξίδα, οδηγώντας σε αποφάσεις που δεν εξαρτώνται από την τύχη ή από την έγκριση των άλλων, αλλά από την επίγνωση και τη συνειδητή επιλογή. Η αληθινή δύναμη δεν κατακτάται με εξουσία ούτε με φόβο. Καλλιεργείται μέσα από την εσωτερική σταθερότητα, την πειθαρχία και την ενότητα με την πραγματικότητα. Όταν αναλάβεις την ευθύνη για τον εαυτό σου, τότε η ζωή σταματά να σε υπαγορεύει και αρχίζει να ανταποκρίνεται στην ουσία σου. Η δύναμη που μετράει δεν είναι να αλλάζεις τον κόσμο γύρω σου, αλλά να μεταμορφώνεις τον εαυτό σου. Και μέσα σε αυτή τη μεταμόρφωση η πραγματική ελευθερία γίνεται εμφανής. Ο κόσμος δεν αλλάζει μέχρι να αλλάξεις εσύ. Πολλοί περιμένουν το μέλλον σαν κάτι έξω από αυτούς, σαν να υπάρχει μια δύναμη που θα φέρει αλλαγή χωρίς να χρειαστεί να αναλάβουν προσωπική ευθύνη. Αλλά η αλήθεια είναι διαφορετική. Η αλλαγή ξεκινά πάντα από μέσα. Όταν αναγνωρίζεις τις αδυναμίες σου, τις ψευδαισθήσεις σου και τις επιλογές που σε έχουν κρατήσει στάσιμο, ανοίγεις το δρόμο για μια νέα πραγματικότητα. Η επίγνωση γίνεται η πηγή της ελπίδας. Κάθε στιγμή που βλέπεις καθαρά, κάθε φορά που συνειδητοποιείς κάτι που πριν ήταν κρυφό ή παρανοημένο, μετατρέπεις την άγνοια σε σοφία. Και η σοφία αυτή δεν είναι θεωρητική γνώση. Είναι δύναμη που αλλάζει τον τρόπο που ζεις, που αλληλεπιδράς, που επηρεάζει τον κόσμο γύρω σου. Κάθε ατομική αλλαγή έχει απήχηση πέρα από τον εαυτό σου. Η προσωπική ευθύνη γίνεται η αφετηρία για συλλογική μεταμόρφωση. Όταν εμείς οι ίδιοι επιλέγουμε τη συνειδητότητα, τη σεβαστή δράση, την ακεραιότητα, δημιουργούμε κύματα που φτάνουν στην οικογένεια, τους φίλους, την κοινωνία. Όταν πολλοί αναλάβουν αυτή την ευθύνη, οι επιπτώσεις μετατρέπονται σε πραγματική αλλαγή για τον κόσμο. Το μέλλον δεν είναι απλώς ένα σημείο στον χρόνο που περιμένει να φτάσουμε. Είναι η συνέχεια των επιλογών μας, η αντανάκλαση της συνειδητότητας μας. Κάθε πράξη, κάθε απόφαση, κάθε συνειδητή αλλαγή μεταμορφώνει αυτό που έρχεται. Κι έτσι, η ελπίδα δεν έρχεται από εξωτερικούς παράγοντες ούτε από τύχη. Έρχεται από τη συνειδητή επιλογή να δεις την αλήθεια, να αλλάξεις τον εαυτό σου και να γίνεις ο φορέας της αλλαγής που θέλεις να δεις στον κόσμο. Το μέλλον ξεκινά τώρα μέσα σου με τη δύναμη της συνειδητής δράσης. Αν κάτι μέσα σου αναγνώρισε αυτή την αλήθεια, γράψε «αλλάζω» στα σχόλια. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.